Η κυρία Φούντα έχει το λόγο για 5 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε σήμερα να μας ενημερώσετε. Ήταν πραγματικά διαφωτιστική η τοποθέτηση των περισσότερων. Και να ρωτήσω 5 πράγματα αρχικά σε σχέση με την κλήρωση. Εγώ θεωρούσα δεδομένο ότι κατά τη διάρκεια της μοριοδότησης και της επιτροπής αυτής θα υπάρχει δικαστικός. Δηλαδή ότι όχι μόνο ότι θα είναι παρόν κατά τη διάρκεια της κλήρωσης, οπότε αν θέλετε να μας το διευκρινίσετε και εσείς, κύριε Υπουργέ, αυτό. Συμφωνώ με κάτι που ακούστηκε για την υπογραφή του Περιφερειάρχη, την τελική, ότι ίσως θα έπρεπε να είναι του Περιφερειακού Συμβουλίου. Και πάω στις ερωτήσεις, να είναι με έγκριση Περιφερειακού Συμβουλίου, άρα συλλογικού οργάνου. Δεν άκουσα ούτε μια λέξη για την διάρκεια των αδειών. Με αυτό το νομοσχέδιο οι άδειες από τριετής πλέον γίνονται μόνιμες οι προηγούμενες και αορίστου χρόνου οι νέες. Και θα ήθελα να ρωτήσω την αίσθηση των ανθρώπων που ασχολούνται στις αγορές, αν αυτό είναι κάτι που θα βοηθήσει. Γιατί το μόνο αποτρεπτικό στοιχείο πλέον για να μην έχει κάποιος δυνατότητα άδεια στις αγορές είναι η ασφαλιστική ενημερότητα. Είναι κάτι που συμφωνείτε? Μιας που ανέφερα την ασφαλιστική ενημερότητα, είπαμε ότι δεν είναι θέμα μόνο του Υπουργού που είναι εδώ πέρα, αλλά θα πρέπει να πιέσει το Υπουργείο Ανάπτυξης, το έχουμε πει, για σωστότερους και καλύτερους διακανονισμούς. Δεν είναι καιροί, δεν είναι εποχές για να αποκλείεται οποιοσδήποτε και να καταφεύγει στην ανεργία και να έχουμε αντίστροφα αποτελέσματα από αυτά που όλοι θέλουμε, δηλαδή ουσιαστικά άρση της ανεργίας και όχι επιδείνωσή της. Άρα, επιστρέφω στην κλήρωση. Θα πιστεύετε, μάλλον έχει κάνει κάποιος μια πρόταση για τη μοριοδότηση, κάποιος από εσάς που δεν έχει ληφθεί ίσως από το Υπουργείο υπόψη και να μας την αναφέρετε? Παραδείγματος χάρη, όλοι μιλήσαμε για την παλαιότητα, να το πω έτσι, των παραγωγών. Θα μπορούσαμε να βρούμε ένα μοντέλο τύπου άδειες άνω των 30 ετών να θεωρούνται μόνιμες και να μην μπορούν, λέω το 30 ετών ενδεικτικά, εσείς θα υποδείξετε κάποιο νούμερο, και οι νέες πλέον άδειες μόνο να λειτουργούν με κλήρωση. Δηλαδή υπάρχουσα κατάσταση να θεσμοθετηθεί ως κατοχυρωμένη και από εκεί και πέρα οι νέες άδειες να μπουν σε ένα καθεστώς άτυπης μοριοδότησης. Για την αναλογία, άκουσα μόνο ένα σχόλιο κάποια στιγμή για το 90-10. Ποια είναι η αναλογία που προτείνετε εσείς μεταξύ επαγγελματιών και παραγωγών? Ένα σχόλιο μόνο άκουσα για την μη πρόβλεψη για τη βελτίωση της θέσης των παραγωγών. Θεωρούμε ότι αυτό θα πρέπει να γίνεται μέσα από αυτή τη συνεχή μοριοδότηση, η οποία όμως προϋποθέτει ότι δεν θα υπάρχει δυνατότητα αορίστου χρόνου και μονιμότητα στις θέσεις. Δηλαδή όλα αυτά λειτουργούν παρέα. Για τα πρόστιμα δεν άκουσα κάτι για κλιμάκωση και διαβάθμιση. Εγώ θα ήθελα να ακούσω από τους ίδιους παραγωγούς ότι πρέπει ουσιαστικά όλα τα πρόστιμα να δρομολογηθούν και να αναφέρονται στο είδος της παράβασης και όχι τόσο στο... Νομίζω μόνο σε μια τοποθέτηση υπόθηκε αυτό. Για τους βιολογικούς καλλιεργητές, πλέον σε αυτό το νομοσχέδιο γίνεται αναφορά για Δευτέρα με Σάββατο λειτουργίας των αγορών. Άρα, ακόμα και στο προηγούμενο νομοθέτημα που ψηφίστηκε, υπήρχε μια άτυπη κατοχύρωση των αγορών των παραγωγών τις Κυριακές. Πιλωτικά εφαρμόστηκε σε 2 περιοχές, μία εκ των οποίων είναι η Πρέβεζα, και ο κ. Τσουμάνης εδώ, και γνωρίζει ότι δημιουργήθηκε τεράστιο πρόβλημα με τους παραγωγούς, δηλαδή πιάστηκαν στα χέρια. Πώς θα διασφαλίσουμε όλα αυτά τα πράγματα, πώς θα μπορέσουμε να πείσουμε ότι οι παραγωγοί θα μπορέσουν να, ακόμα και εκεί που λειτουργεί πιλωτικά δηλαδή, ή δεν λειτουργεί τελικά το μέτρο, θα διασφαλιστούν οι θέσεις. Ολοκληρώνω με 2 θέματα, το χωροταξικό διαχωρισμό. Εμείς θεωρούμε ότι θα διευκολύνει τον καταναλωτή. Ποια είναι όμως η εκτίμησή σας για τις τιμές? Θα είναι κάτι που θα αυξήσει τις τιμές, θα τις μειώσει? Το να είναι ο παραγωγός ντομάτας, ας πούμε, στη σειρά θα διαμορφώσει μια ενιαία τιμή ή θα ρίξει τις τιμές? Ή πώς θεωρείτε εσείς ότι θα λειτουργήσει? Τέλος, για τις ημέρες, έχουμε πει ότι και ο Υπουργός ήταν πολύ διαλλακτικός εχθές και ελπίζουμε να έρθει με μια βελτιωμένη πρόταση, ότι δεν θέλουμε τις 3 μέρες. Και αν σας ικανοποιεί μια πρόταση για 5 μέρες, λέω ένα νούμερο, περιμένω το δικό σας ενδεικτικό για τις λαϊκές αγορές και 7 για τα πολιτιστικά και θρησκευτικά δρόμενα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Φούντα. Ο κύριος Κατσιώτης έχει το λόγο για 5 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Να καλωσορίσουμε
και να ευχαριστήσουμε όλους τους καλεσμένους